Εντάξει, υπάρχουν δυσκολίες. Όλα τα ζωντανά όντα έχουν δυσκολίες. Και οι άνθρωποι και τα ζώα. Και ο Σολομός στη θάλασσα δυσκολίες έχει. Γεννιέται, βλέπεις, το γλυκό νερό και μετά πρέπει να κολυμπήσει και να συνεχίσει τη ζωή του στο αλμυρό. Αλλά το σώμα του δεν είναι έτοιμο γι' αυτό και το αναπνευστικό του σύστημα δεν μπορεί να το κάνει και μετά πρέπει να δυσκολευτεί και πρέπει να μεταμορφωθεί για να μπορέσει να κάνει το ταξίδι του. Ο Σολομός πρέπει να αλλάξει όλο το σύστημα στο σώμα του και πρέπει να αναδιαρθρωθεί για να μπορέσει να αναπνεύσει μέσα στο αλμυρό νερό. Και μετά ο Σολομός θα ταξιδέψει και θα ταξιδέψει και θα κουραστεί και θα ταξιδέψει και θα κουραστεί και όταν τελειώσει το ταξίδι αυτό θα γυρίσει πίσω σε εκείνο το γλυκό πρώτο νερό και εκεί στο γλυκό νερό θα αφήσει τα αυγά του και μετά θα γύρει να ξεκουραστεί. Αυτό είναι το ταξίδι του Σολομού, ένα πανέμορφο και δύσκολο ταξίδι ζωής. Ένας όμορφος κύκλος που αρχίζει και τελειώνει μέσα στο γλυκό νερό. Ο Σολομός δεν σκέφτεται ποτέ γιατί πρέπει να το κάνει αυτό. Ο Σολομός δεν ρωτάει το Θεό των Σολομών γιατί το ταξίδι του πρέπει να είναι δύσκολο. Οι Σολομοί είναι απλά ψάρια στη φύση τους. Δεν κάνουν ανόητες ερωτήσεις. Απλά κάνουν το ταξίδι τους. Δεν αναρωτιούνται για το λόγο που πρέπει να ζήσουν στο αλμυρό νερό ενώ γεννήθηκαν και αισθάνονται άνετα μέσα στο γλυκό. Δεν αναρωτιούνται για το αν θα τα καταφέρουν να μεταλλάξουν το σύστημά τους, να ταξιδέψουν και να κουραστούν στην ανοιχτή θάλασσα. Δεν σκέφτονται ούτε για μια στιγμή εάν θα κάνουν το ταξίδι αυτό ή όχι. Απλά το κάνουν. Είναι εκεί μπροστά τους, είναι στη φύση τους και το κάνουν. Οι άνθρωποι όμως είναι πολύπλοκα όντα και όταν πρέπει να μεταλλάξουν το σύστημά τους αναρωτιούνται εάν θα τα καταφέρουν και όταν περνάνε δυσκολίες απευθύνονται στο Θεό των ψαριών, λάθος, των ανθρώπων και τα βάζουν μαζί του για κάποιο λόγο. Αλλά οι Σολομοί δεν το κάνουν αυτό. Είναι γεννημένοι για να τα καταφέρουν. Δεν χάνουν το χρόνο τους σε ανόητες κουβέντες. Δεν χάνουν την ενέργειά τους δεξιά και αριστερά, νομίζω, μου είπες, αισθάνομαι. Ανοησίες. Έχουν ένα προορισμό. Έχουν ένα στόχο. Και θα τον καταφέρουν. Γεννήθηκαν για να κάνουν το δικό τους κύκλο εξέλιξης. Γεννήθηκαν για να κάνουν την δική τους, κατά δική τους διαδρομή στη ζωή. Και την κάνουν. Οι άνθρωποι όμως είναι πολύπλοκα όντα και όταν έρθουν δυσκολίες αποθαρρύνονται ή αναρωτιούνται ποιο είναι το βαθύτερο νόημα, κάτσε βρες τώρα, των δυσκολιών αυτών. Οι Σολομοί όμως δεν αναρωτιούνται και δεν αποθαρρύνονται επειδή ξέρουν πως αν αποθαρρυνθούν δεν θα κάνουν το ταξίδι τους μέχρι το τέλος και αυτό δεν το θέλουν. Ήρθε λοιπόν ο καιρός να μιλήσουμε για δύναμη. Ήρθε ο καιρός να με ακούσεις όπως δεν με έχεις ακούσει ποτέ ξανά. Άκουσέ με. Έχει δύναμη. Επειδή εάν δεν έχεις δύναμη
δεν θα καταφέρεις να μεταλλάξεις το σύστημά σου. Έχει δύναμη, επειδή εάν δεν έχεις δύναμη θα χάνεις το χρόνο σου βγάζοντας ανόητα συμπεράσματα. Έχει δύναμη, γιατί αν δεν έχεις δύναμη δεν θα μπορέσεις να βαθύνεις στη συνείδηση και να γίνεις περισσότερο ευτυχής. Έχει δύναμη για να κάνεις αυτό που είναι μπροστά σου και είναι δύσκολο. Τη στιγμή βλέπεις που χάνεις τη δύναμή σου, το ταξίδι τελείωσε. Τη στιγμή που λες είναι δύσκολο και εγώ σταματάς το παιχνίδι της ζωής στη μέση. Την ίδια στιγμή που χάνεις το κουράγιο σου, την ίδια στιγμή αποφασίζεις για τη μοίρα σου. Την ίδια στιγμή που λες δεν τα καταφέρνω και αποσύρωμαι. Αποσύρεσαι και από το παιχνίδι της ζωής. Αλλά ο Σολομός δεν το κάνει αυτό. Συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει και είναι τόσο έντιμο το ταξίδι του αυτό. Ο Σολομός είναι τόσο ευκρινής, ακέραιος και έντιμος απέναντι στον εαυτό του, στη διαδρομή της ζωής του. Ο άνθρωπος είναι πολύπλοκον και δεν γνωρίζει ότι οι δυσκολίες είναι εκεί για να τον μεγαλώσουν στη συνείδηση. Δεν γνωρίζει ότι οι δυσκολίες δεν είναι εκεί από τα καπρίτσια κάποιας περίεργης μοίρας, αλλά για ένα λόγο, για να γίνει πιο δυνατός και ακόμα πιο ευκρινής και ακόμα περισσότερο στο κέντρο του και ακόμα πιο τίμιος στο ταξίδι της ανακάλυψης του αληθινού εαυτού. Οι δυσκολίες είναι εκεί για να ανακαλύψει, για να βιώσει ο άνθρωπος τα βάθη της χωμάτινης φύσης. Στα βάθη της χωμάτινης φύσης βρίσκονται οι δυσκολίες και στα ύψη βρίσκονται οι ευκολίες. Και όταν ο άνθρωπος βρίσκεται στα βάθη μπερδεύεται και αναζητά τα ύψη. Όταν ο άνθρωπος χάνεται στα βάθη αναζητά τα ύψη, αλλά τα βάθη είναι μέρος της διαδρομής και είναι εκεί για να εκπαιδευτείς, εσύ να εκπαιδευτείς, για να μην χάνεις τα ύψη. Τα βάθη είναι εκεί για να μάθεις να μην χάνεις ποτέ τα ύψη. Και όταν κάνεις το ταξίδι αυτό μέχρι το τέλος θα διαπιστώσεις, θα δεις ότι τα βάθη και τα ύψη είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Άκουσέ με. Έχει δύναμη να είσαι δυνατός και ακλόνητος στην πίστη σου στο Θεό και αποφασισμένος να βρεις το μυστικό της ευτυχίας ή τον μυστικό κωδικό για να τα καταφέρεις και να είσαι γερμένος με όλη σου τη δύναμη μέσα σου για να τα καταφέρεις και βαλμένος με τα δυο σου πόδια γερά πάνω στη γη για να τη διαβαίνεις εσύ με δύναμη. Και όταν έρχονται δυσκολίες συγκεντρώσου στη δύναμη της ανάσας σου και στη δύναμη του νου και της θέλησής σου και να είσαι συγκεντρωμένος στη δύναμη της καθαρότητάς σου και στη δύναμη της σχέσης σου με το φως και στη δύναμη της απόφασής σου να τα καταφέρεις και ακόμα στη δύναμη των δυο σου ποδιών να πατούν στη γη με σιγουριά και αύριο και αύριο και αύριο
Η δύναμη είναι αδελφάκι της ελπίδας και εξαδελφάκι της υπομονής. Η δύναμη είναι εκείνη που θα ανοίξει τις πόρτες που εσύ δεν βλέπεις και εκείνη που θα αλλάξει τα πράγματα όταν εσύ είσαι έτοιμος. Πρέπει να είσαι έτοιμος για να αλλάξουν τα πράγματα. Πρέπει να έχεις δύναμη για να αλλάξουν τα πράγματα. Η δύναμη είναι η συμφωνία σου με το Θεό ότι θα τα καταφέρεις. Η δύναμη είναι το δικαίωμά σου να συνεχίσεις μέχρι το τέλος. Η δύναμη είναι η πνοή που θα δώσεις στο σώμα σου φτερά. Η δύναμη είναι εκείνη που θα δώσει στο πνεύμα σου ησυχία. Η δύναμη είναι η φυσική σου κατάσταση. Είναι το φυσικό σου δικαίωμα. Η δύναμη είναι η απάντησή σου στις αλλαγές της ζωής. Η δύναμη είναι το σιωπηλό σου ναι σε όλες τις στροφές της μοίρας. Η δύναμη είναι ο αέρας του Θεού στα πνευμόνια σου, εκείνος που σε οθεί να μεγαλώσεις. Αυτή είναι η δύναμη. Η δύναμη είναι η αγάπη που ξεστράτησε και χώθηκε μέσα στο χώμα. Και επειδή το σώμα σου είναι χωμάτινο, θα τα χρειαστείς και τα δύο. Τη δύναμη θα τη χρειαστείς για να μεγαλώσεις τη συνείδηση και για να μεταλλάξεις τον εαυτό σου στην αληθινή μορφή. Και την αγάπη θα τη χρειαστείς για να ξεκουράζεσαι και για να ξαποσταίνεις την αγκαλιά της και για να τρέφεσαι και για να γνωρίζεις. Μερικοί λένε εγώ προτιμώ την αγάπη, προτιμώ την ξεκούραση από την κοπιώδη δύναμη. Και εγώ σου λέω πως το ένα δεν ζει χωρίς το άλλο. Αν θες αγάπη πρέπει να έχεις και δύναμη. Γιατί αν θες μόνο αγάπη, τότε αυτός ο χωμάτινος κόσμος θα σου πέσει λιγουλάκι βαρύς. Αν θες μόνο αγάπη, τότε ναι, σίγουρα αυτός ο κόσμος θα σου πέσει πολύ βαρύς. Ο Σολομός δεν κάνει ανόητες ερωτήσεις στον Θεό των ψαριών. Όχι, ο Σολομός δεν ρωτά τίποτα, απλά συνεχίζει. Έχει μια υπέροχη ζωή μπροστά του και δύσκολη. Τα πειράζει και συνεχίζει, επειδή και οι δυσκολίες είναι όμορφες, επειδή είναι εκεί για να σου δώσουν δύναμη και μετά περισσότερη δύναμη και περισσότερη δύναμη. Και το περίεργο είναι ότι όσο μεγαλώνει η δύναμη, μεγαλώνει και η αγάπη. Όσο μεγαλώνει η δύναμη, θα μεγαλώνει και η αγάπη. Και όσο η δύναμη θα γεμίζει τα πνευμόνια σου αέρα, τόσο θα αλλάζει και η όρασή σου. Και η θλίψη θα κάθεται μακριά σου και τα πράγματα θα εξομαλύνονται και η καθαρότητα θα σταλάζει αγάπη στην καρδιά σου. Και η αληθινή εικόνα των πραγμάτων θα εμφανίζεται ολόρθη μπροστά σου. Και η εμπιστοσύνη στο Θεό και στο δρόμο θα μεγαλύνεται. Ναι, έχεις δίκιο. Υπάρχουν και δυσκολίες. Μήπως όμως οι δυσκολίες στα βάθη σου είναι εκεί για να σε ταξιδέψουν στα ύψη σου? Μήπως οι δυσκολίες είναι εκεί για να ανακαλύψεις μέρη της δύναμής σου? Μήπως οι δυσκολίες είναι εκεί για να γυμνάσεις περισσότερο το σύστημά σου? Είσαι αγύμναστος, πρέπει να γυμναστείς, πρέπει να ισιώσεις, πρέπει να πάρεις την τελική σου μορφή. Μήπως τελικά οι δυσκολίες είναι στην πραγματικότητα οι ευκολίες σου? Μήπως λάθος ονομάζεις τις ευκολίες που σου δίνονται δυσκολίες?
Μήπως τελικά οι δυσκολίες σου είναι απλά τα στραβοπατήματά σου, επειδή δεν βλέπεις καλά, επειδή πηγαίνεις απρόσεκτος στο ταξίδι της ζωής και δεν βλέπεις καλά, και οι δυσκολίες είναι εκεί για να σε κάνουν να δεις καλύτερα. Μήπως? Και τώρα που έπεσες, τι θα κάνουμε? Θα μαζέψουμε από κάτω αυτό το διαμαντάκι. Το βλέπεις αυτό το διαμαντάκι που γυαλίζει εκεί ανάμεσα στα χώματα, εκεί που πατούν τα πόδια σου? Ναι, εκεί ανάμεσα στα απορρίμματα και τα σκουπίδια και τα καμένα τσιγάρα. Εκεί υπάρχει ένα διαμάντι. Θα μαζέψουμε αυτό το υπέροχο διαμάντι, δώρο από την πηγή της αγάπης, και θα συνεχίσουμε. Αυτό θα κάνουμε, άνθρωπε. Θα συνεχίσουμε, επειδή τώρα είμαστε ακόμα πιο δυνατοί και ακόμα πιο πλούσιοι. Μα δεν είναι τελικά υπέροχο που είσαι άνθρωπος και κάνεις το ταξίδι αυτό? Σε ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.